Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σας παρουσιάζουμε τις μοναδικές μαντεμένιες πλάκες κατασκευασμένες από πραγματικό μαντέμι για υγιεινό, νόστιμο και γρήγορο ψήσιμο. Μαντεμένιες πλάκες ψησίματος κατασκευασμένες σε δύο τύπους, με επιφάνεια λία και με επιφάνεια με ραβδόσεις. Η μεγάλη σε διαστάσεις 40x42 και η μικρή σε διαστάσεις 40x26. Ψήστε ό,τι θέλετε. Κρέατα, ψάρια, λαχανικά, κοτόπουλα, λουκάνικα, μπιφτέκια, σουβλάκια, ό,τι σας κάνει κέφι. Ψήστε όπου θέλετε. Τοποθετήστε τις μαντεμένιες πλάκες στην κουζίνα, σε εστίες υγραερίου, σε εστίες φυσικού αερίου, σε κατασκευές μπάρμπεκιου, σε φορητές ψισταριές μπάρμπεκιου, στο τζάκι. Πάρτε τις μαζί σας παντού, στο σπίτι, στο εξοχικό, στο κάμπινγκ, στις διακοπές, στη δουλειά, για να ψήσετε εύκολα, γρήγορα και υγιεινά. Μαντεμένιες πλάκες με ειδική επισμάλτωση για 100% υγιεινό ψήσιμο. Δεν κολλάνε τα φαγητά. Δεν χαράζει η επιφάνειά τους. Πλένονται εύκολα μόνο με σαπούνι και νερό. Θα ψήσουμε λοιπόν κοτόπουλο με φρέσκα λαχανικά. Σεφ, Λοιπόν, ξεκινάμε. θα ξεκινήσουμε πάλι. Λίγο λαδάκι, ελαιόλαδο, για άρωμα και γεύση. Θα το απλώσουμε λίγο. Και θα ρίξουμε το κοτοπουλάκι. Θα βάλουμε και στήθος. Θα βάλουμε και μπούτι. Κατευθείαν ακούγεται η κρούστα που δημιουργείται από την πλάκα με το πολύ λίγο λάδι. Θωρακίζει λοιπόν όλες τις θρεπτικές ουσίες μέσα στο ψητό και θα δημιουργήσει μία μοναδική κρούστα στην εξωτερική επιφάνεια. Κρούστα που την ψάχνουμε στα μαγαζιά για να τη φάμε. Φοβερές μυρωδιές. Κυκλοφορούν στην αγορά διάφορα τηγάνια, αντικολλητικά, διάφορα κράματα, διάφορα υλικά. Δεν θέλουμε να κάνουμε σολάριουμ στα ψητά, θέλουμε να τα ψήσουμε. Θέλουμε το πραγματικό ψήσιμο, όπως ψήνουμε στα κάρβουνα. Μόνο το μαντέμι μπορεί να μας δώσει αυτό το αποτέλεσμα, να μας δώσει αυτή την νοστιμιά και αυτή τη μοναδική κρούστα, η οποία σχηματίζεται στην εξωτερική επιφάνεια του ψητού, λες και το έχουμε ψήσει στα κάρβουνα. Και πολύ γρήγορα όλα αυτά, Κώστα. Εκτός από το γρήγορο και υγιεινό, γιατί η φλόγα μας δεν έρχεται σε επαφή με το ψητό, άρα λοιπόν ό,τι λίπος πέσει την ώρα που ψήνουμε οδηγείται εκτός επιφανείας, αυτόν εδώ το λιποσυλλέχτη, και αποστραγγίζεται από αυτή εδώ την τρύπα. Και τώρα μπορούμε να ρίξουμε και τα λαχανικά. Και τα λαχανικά μας. Πάνω. Ψητό κοτόπουλο με ψητά λαχανικά. Μέσα σε 3 λεπτά έχουμε ανοίξει τη συσκευή υγραερίου. Έχει ετοιμαστεί η πλάκα για να ψήσει όπως ψήνουμε στα κάρβουνα το κοτόπουλό μας και τα λαχανικά μας. Κάντε τις παραγγελίες σας στο ikazis.gr ή στα τηλέφωνα 210 81 61 712.